Μαλάκα μου, πλήρης πανικός. Τέλος. Ήρθε το τέλος. Μεσογείων εν ώρα αποκλεισμού. Το χιόνι έχει φτάσει στα 2 μέτρα. Δεν μπορούμε να περπατήσουμε πλέον. Κολυμπάμε, κυρίες και κύριοι. Αυτή είναι μια άποψη της Μεσογείων. Αυτή την ώρα βλέπετε τι γίνεται. Βλέπετε, κυρίες και κύριοι, τι γίνεται. Τα αυτοκίνητα πηγαίνουν με 10 και με 20 χιλιόμετρα την ώρα, διότι αυτό το σφοδρό κύμα κακοκαιρίας έχει πλήξει τη χώρα. Κοιτάξτε εδώ αυτό το κακόμοιρο το Αφρικα πως έχει γίνει. Κοίτα εδώ το κακόμοιρο το Αφρικα, σαν τον Άγιο Βασίλη εκεί. Όπο Παναγία μου, κοίτα εδώ, κοίτα. Το κακόμοιρο το περιπτεράκι, να πω κακόμοιρο το περιπτεράς έξω. Όχι Παναγία μου. Να, κυρίες και κύριοι, να. Έρχεται η συντέλεια του κόσμου, κυρίες και κύριοι. Έρχεται. Φτάνει το τέλος αυτού του κακομοίρικου του κόσμου, Μετανοήστε πριν να είναι αργά, κυρίες και κύριοι. Προλαβαίνετε ακόμα να σώσετε τα ψυχακορμιά σας. Άθλιοι άνθρωποι, κοιτάξτε εδώ, κυρίες και κύριοι, πως πλησιάζει η συντέλεια του κόσμου. Μέσα από το χιόνι, κυρίες και κύριοι. Αυτό το χιόνι, το οποίο σε λίγες ώρες μέσα θα φτάσει τα πολλά μέτρα σε ύψος και θα μπορέσει να πνίξει όλη την Αττική, μετά όλη την Ελλάδα, μετά όλο τον κόσμο, και μετά θα σημάνει το τέλος της ανθρωπότητας. Και η εποχή των παγετώνων, κυρίες και κύριοι, θα είναι πραγματικότητα. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Αυτό το βίντεο, κυρίες και κύριοι, ίσως σε 10.000 χρόνια, που θα ξανάρθει ο άνθρωπος στη γη και θα ξαναγίνει έξυπνος, πιστεύω τουλάχιστον, μπορεί να ανακαλυφθεί τότε και να το χρησιμοποιήσουν ώστε να καταλάβουν το τι μαλακίες κάναμε εμείς και να μην τις ξαναπραγματοποιήσουν αυτοί, έτσι ώστε να μην πάθουν τα ίδια που πάθαμε και εμείς. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, βλέπετε να πραγματοποιείται στην τέλεια του κόσμου, και όχι το 2012 όπως λένε. Το 2012 θα είναι ένα νέο έτος, ένα νέο έπος, εφόσον θα έχουν περάσει 4 χρόνια από αυτή την καταστροφή. Θα έρθει το νέο είδος ανθρώπου. Το νέο είδος ανθρώπου, κυρίες και κύριοι, οι οποίοι και αυτοί με τη σειρά τους θα έχουν την ευκαιρία εδώ στη γη να μπορέσουν να κάνουν την part της προκοπής. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, τι γίνεται. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Καθαρίσουμε και λίγο την κάμερα. Είναι πανάκριβη η κάμερα. Εδώ, κοιτάξτε εδώ. Αυτά είναι. Κλακ. Κοιτάξτε εδώ, κυρίες και κύριοι. Δεν μπορώ να περιγράψω αυτές τις στιγμές που ζούμε σαν τις τελευταίες μας στιγμές. Είναι το τέλος της ανθρωπότητας. Υπάρχει πραγματικά πάγος κάτω. Έχει παγώσει το δάπεδο. Και εγώ, ο κακομοίρης ο περιπτεράς, είμαι έξω για να σώσω την επόμενη ανθρωπότητα. Να τους δώσω την ευκαιρία να καταλάβουν το τι μαλακίες εμείς κάναμε, να μην τις κάνουν και αυτοί. Ένας ακόμης περιπτεράς. Περιπτεράς είναι εγώ, δεν μπορούν να κορίξουν να τα ξέρουν όλα οι περιπτεράδες. Κοιτάξτε εδώ, κυρίες και κύριοι, έρχεται το τέλος του κόσμου. Σαν να μας κλάνει ο Θεός είναι. Οι κουράδες του Θεού είναι αυτές, κυρίες και κύριοι. Αλλά είναι, μην τις βλέπετε τις λεπτές, είναι λόγω, επειδή είναι σε αποσύνθεση λόγω της απόστασης.
Τώρα ξέρετε, μέχρι από πάνω από τον ουρανό μέχρι να φτάνουν κάτω, κουράδες αποσυνθέτονται κυρίες και κύριοι και φτάνουν σε μορφή της λεγόμενης, του λεγόμενου σε εισαγωγικά χιονιού για μας χιονιού. Βέβαια, λόγω της απόστασης αυτής της μεγάλης, η κουράδα μέχρι να φτάσει κάτω παγώνει, αποσυνθέτεται και δημιουργείται αυτό εδώ το κλίμα, το βαρομετρικό που βλέπουμε τώρα εμείς. Και λέμε εμείς πω χιόνι και ωραία και χαιρόμαστε και είναι σαν να παίζουμε με τις κουράδες του Θεού, καταλάβατε κύριε. Για πόσο για τον μπούτσο άτομα είμαστε. Πάω να καθαρίσω το περίπτωμα για θα γκρεμιστεί. Γεια σας.